Περνάμε σε μια εποχή σπουδαία για τα γράμματα και τον πολιτισμό. Στη δεκαετία του 60. Τότε γίνεται η πρώτη μεγάλη μεταρρύθμιση. Ο Γιώργος Σεφέρης παίρνει τον Νόμπελ Λογοτεχνίας και συντάσσεται το λεξικό της δημοτικής γλώσσας. Το σχολείο βρίσκεται σε ανάπτυξη σε όλα τα επίπεδα. Η νέα γενιά, ο Ιωάννης Δούκας και η Ειρήνη Δούκα αναλαμβάνουν τα ημεία, φέρνοντας νέα πνοή. Τα παιδιά πληθαίνουν, οι εγκαταστάσεις επεκτείνονται, οι δραστηριότητες εμπλουτίζονται. Μάλιστα, το 1965 εγκαινιάζεται και κάτι ακόμα στα εκπαιδευτήρια Δούκα. Ο χορός των τελειοφύτων. Όταν πήγαιναμε μαζί σχολείο, καθόσουν στο διπλάνο φρανείο, κι όταν μου έδινες το βιβλίο, μου λέγες σ' αγαπώ. Στη γειτόνια στο κοντινό παρκάκι επέζες πάντα σαν μικρό παιδάκι, κι όταν φιλόμασταν στο παγκάκι, μου λέγες σ' αγαπώ. Όταν λες χορός, χορός. Χορός όπως χορός. Ναι, ντε, χορός. Χορός κανονικός. Καλά, κουφαθήκατε σήμερα. Και έδωσαν έγκριση από τη διεύθυνση. Δεν κατάλαβες. Δεν έδωσαν απλά έγκριση. Αλλά? Από αυτούς ξεκίνησε. Ιδέα της κυρίας Δούκα ήταν. Σόπα! Αμέ. Και μάλιστα, σκεφτόμαστε να τους προσκαλέσουμε όλους. Μην το κρατήσουμε μόνο μεταξύ μας. Όταν λες όλους? Όλους. Και γονείς και εκπαιδευτικούς μαζί. Πας καλά. Εμένα οι γονείς μου δεν χορεύουν. Α, εμένα. Το έχουν μια χαρά. Φρε ζηλίκια. Έλα, πού έκαθα έχει. Σκέψου τους καθηγητές μας να χορεύουν Beatles. Ωραία. Και ποιος θα το οργανώσει. Εμείς. Μα πώς. Δεν έχει ξαναγίνει. Κάποιος θα κάνει την αρχή. Άμα τώρα αγάπη μου πέρασαν χρόνια, δεν ήταν παρά μόνο μια εικόνα που έχει μείνει μες στην καρδιά μου, να μου λες σ' αγαπώ. Να βάλουμε και λαχνούς και δώρα. Καλό, το σημειώνω κι αυτό. Ωραία, σημείωσα κι εγώ τις μουσικές. Αλλά τι άλλο μας μένει. Μόνο στο μέρος δεν καταλήξαμε. Πείτε προτάσεις. Κάπου ωραία να είναι. Όχι ρε, κάπου άσχημα θα διαλέξουμε. Λέω ρε παιδάκι μου, επειδή είναι αποφύτηση της τάξης, έχει σημασία. Να το κάνουμε σε κάποιο εξωτερικό χώρο, να έχουμε και άπλα. Κι άμα βρέξει. Σωστά. Να το κάνουμε τότε σε κάποιο μπαράκι. Μπαράκι. Δεν θα χωρέσουμε. Θέλει κάτι πιο μεγάλο. Παιδιά, το βρήκα. Το King's Palace στην πλατεία Συντάγματος. Μακάρι να πάει καλά. Μόλις έγινε μία σπουδαία αρχή.